Αυτή την Κυριακή 13 Σεπτεμβρίου κάνει πρεμιέρα η νέα σειρά του Σίγμα μόνο μια φορά. Δηλώσεις των πρωταγωνιστών στο ρεπορτάζ της Πόλας Τσόνη. Την Κυριακή 13 Σεπτεμβρίου στις 9:30 το βράδυ κάνει πρεμιέρα η πολυαναμενόμενη νέα σειρά του Σίγμα μόνο μια φορά, σε σενάριο Γιώργου Τσάκα και σκηνοθεσία Θεόδωρου Νικολαίδη. Τα γυρίσματα της σειράς ξεκίνησαν από τον Εύρο, από όπου αρχίζει και η ιστορία. Πάμε καλά με τα γυρίσματα, δουλεύουμε όλοι πολλά σκληρά, έρχονται τα κείμενα συνέχεια, φυτιβάζουμε τα, πολλά ωραία. Ο Νικόλας έχει ένα κομμάτι πολύ σημαντικό, πιστεύω. Σας εύχομαι καλή αρχή, όλους, καλή σεζόν και καλή θέση στον κόσμο. Ο Άλκης και η Χριστίνα είναι φοιτητές στην Κομοτηνή. Νέοι ερωτευμένοι ζουν ανέμελα τα φοιτητικά τους χρόνια, μέχρι που πραγματοποιούν μια εκδρομή στον Εύρο. Βρίσκονται στο λάθος μέρος, στη λάθος στιγμή. Χωρίς να το θέλουν, γίνονται μάρτυρες ενός γεγονότος που θα αλλάξει τη ζωή τους. Είναι το έναυσμα μιας σειράς γεγονότων που θα ανατρέψουν τα πάντα. Μπαίνουν στον αδυσόπιτο κόσμο των ναρκωτικών, προκαλώντας στους ίδιους και στις οικογένειές τους αβάσταχτο πόνο. Η πορεία τους θα είναι σκληρή. Η αγάπη τους θα δοκιμαστεί. Νομίζω ότι ο κόσμος θα ταυτιστεί με αυτή τη σειρά, διότι όλα τα θέματα τα οποία παρουσιάζει είναι καυτά και αφορούν όλους. Αν δεν αφορούν εμάς προσωπικά, αφορούν σίγουρα οικία μας πρόσωπα. Είναι μια υπερπαραγωγή που πιστεύω ότι θα την αγκαλιάσει ο κόσμος. Έχει όλα τα φόντα για να πάει καλά. Υπάρχει μυστήριο, θάνατος, αγωνία, ανατροπές, όλες αυτές οι συνταγές που θα δώσουν στο θεατή αυτό που λέμε την καθήλωση για να δει αυτήν τη σειρά. Η σειρά μόνο μια φορά θα προβάλλεται κάθε Κυριακή, Δευτέρα και Τρίτη στις 9:30 από το Σίγμα. Πρεμιέρα αυτή την Κυριακή στις 9:30 το βράδυ.